Δρουσιώτης μου. Γεια σας, κύριε Δρουσιώτη μου. Τι κάνετε? Δεν πήγες πουθενά. Εγώ ήρθα και ξαφνικά. Α, ναι. Σωστά. Τι κάνετε, κύριε Δρουσιώτη, πώς είστε? Θέλετε να πάτε να δείτε και τον πρόεδρο, να του απείτε από κοντά? Κάνετε παράπονα. Γιατί κάνετε παράπονα, κύριε Δρουσιώτη? Ναι. Δεν ζητήσαμε να δούμε τον πρόεδρο από κοντά. Ο πρόεδρος έχει πολύ σοβαρά θέματα. Δεν ζητούμε να τον δούμε. Θέσαμε υπόψη του ένα σοβαρό θέμα που αφορά την ακρίβεια των προϊόντων. Είναι γνωστό ότι όλοι λέμε ότι υπάρχει μερίδα του κόσμου που αντιμετωπίζει σοβαρά οικονομικά προβλήματα, ναι, λόγω ακρίβειας. Mm-hmm. Κάναμε εισηγήσεις, καταγγείλαμε ότι υπάρχει η αρμόδια αρχή η οποία δυστυχώς δεν μας αφήνει ικανοποιημένους από τη δράση της. Δώσαμε τεκμήρια στοιχεία όλα και αναμέναμε από το περιβάλλον του Προεδρικού, δεν ζητούμε από τον ίδιο τον Πρόεδρο, το λέμε αυτό το πράγμα, από το περιβάλλον του Προεδρικού, αναφερόμαστε όμως προς τον Πρόεδρο της. Ναι, καλά, εκεί θα στείλετε την επιστολή, βεβαίως. Ναι, απλώς για να μην φανεί ότι είναι προσωπικό το θέμα, αναμέναμε ότι θα παίρναμε τουλάχιστον μια απάντηση που να λέει «Επήρα την επιστολή σας, την ερευνώ και θα επανέλθω». Μάλιστα. Μετά που θα διερευνώ. Δεν το επήραμε. Στους 2 μήνες περίπου στείλαμε και υπενθύμηση και μέχρι σήμερα περάσαν 3 μήνες και δεν υπάρχει οποιαδήποτε ανταπόκριση. Νιώθετε και ότι σας υποτιμούν, κύριε Δρουσιώτη, ότι δεν σας λαμβάνουν υπόψη, ότι δεν ασχολούνται μαζί σας ως του συνδέσμου καταναλωτών? Απαξίωση, να πούμε. Θα αντιπαρέρχομαι αυτό που λέτε τώρα. Για μας είναι συνταγματικό μας δικαίωμα, καταχωρημένο από το σύνδεσμο, ότι θα έπρεπε να είχαμε τη δέουσα μια απάντηση. Έστω ότι πήρα αυτήν την επιστολή. Δεν μπορεί το περιβάλλον του Προέδρου να έρχεται και να εμποδίζει ή να αφαιρεί ένα συνταγματικό δικαίωμα του κάθε ενός που έχει, του κάθε πολίτη. Ας το πάρουμε αυτόν. Ναι. Τώρα, για το άλλο, αν υπάρχει απαξίωση ή όχι, λέμε ναι, διότι πριν να πάμε στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, περάσαμε από την Γενική Διεύθυνση του Υπουργείου Εμπορίου, περάσαμε από τον Υπουργό Εμπορίου, δεν έγινε τίποτε και καταλήξαμε στον Πρόεδρο και το θεωρούμε ότι αυτή η αντίκριση που έχει ο Σύνδεσμος δεν είναι αυτή που του αξίζει. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω τώρα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να μας πείτε τη δική σας τη θέση για την πρόταση για πλαφόν στο νερό. Τι λέει ο Σύνδεσμος Καταναλωτών? Ο Σύνδεσμος Καταναλωτών πάντοτε τοποθετείται ότι και η παραμικρότερη βοήθεια είναι αποδεκτή και επιθυμητή. Μάλιστα. Διότι εδώ που βρισκόμαστε και μια σταγόνα μπορεί να κάνει τη διαφορά. Δεν λέω. Όμως το νομοσχέδιο, ειλικρινά, στο νομοσχέδιο υπάρχουν σοβαρές αδυναμίες και κενά. Δώσαμε τις εισηγήσεις με γραφτός και πάλι αυτές οι εισηγήσεις δεν λήφθηκαν υπόψη. Πήγαν στην Βουλή, πήγαμε και εμείς, τις είπαμε και εκεί στην Βουλή τις εισηγήσεις μας και τις θέσεις μας. Αυτές οι εισηγήσεις έγιναν αποδεκτές και από τα περισσότερα μέλη της Επιτροπής Εμπορίου και το παράπονο μας είναι, μα τον καιρό της διαβούλευσης κάνεις εισηγήσεις, φτάνεις μέχρι τη Βουλή, δεν κάνεις κάτι και αυτές οι εισηγήσεις που δίνουμε είναι εμπόδια στο να ψηφιστεί το νομοσχέδιο, δεν πρέπει να καταλογίζουμε ευθύνες στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Εμπορίου. Και λέμε ποια είναι, θα πω 2-3 βασικά πράγματα. Ναι, παρακαλώ, σας ακούω. Για το πλαφόν του νερού, παιδιά, μιλάμε, έτσι. Ναι, για το πλαφόν στο νερό. Όχι, ναι, για να ξέρει και το κοντρόλ. Ναι. Η εισήγησή μας ήταν γιατί το πλαφόν στο νερό θα τεθεί μόνο στα κυπριακά τα νερά. Στα εισαγόμενα τα νερά, γιατί να μην τεθεί πλαφόν και στα εισαγόμενα νερά. Η κάθε εταιρεία θα έρθει και θα προωθεί τα εισαγόμενα νερά που δεν θα έχει πλαφόν. Δεύτερον,
Το πλαφόν ισχύει για 500 και 750 ml για ποσότητα. Μα υπάρχουν και κάτω από 500 και πάνω από 750. Ναι, τι σωστό. Τι γίνεται με αυτά. Δεύτερο, τρίτο μάλλον. Αναφέρει το νομοσχέδιο θα τεθεί πλαφόν λαμβάνοντας υπόψη το εύλογο κέρδος. Ρωτήθηκε νηστή και είπαμε και εμείς ποιον είναι, να καθοριστεί ποιον είναι αυτόν το εύλογο κέρδος. Ρωτήθηκε στην υπηρεσία, πέστε μας έχετε κάνει και έχετε ξέρετε ποιο είναι το εύλογο κέρδος. Δεν έγινε οποιαδήποτε μελέτη τι είναι το εύλογο κέρδος. Τι είναι το εύλογο κέρδος. Να μας πούν. Είναι 300%. Είναι ο τάφος. Είναι ο τάφος του Αγίου Νεοφύτου. Γιατί παλιά έτσι λέγανε. Τα παλιά τα χρόνια ήταν 300% πάνω, εν το κέρδος συνήθως. Να καθοριστεί εκεί για να ξέρουμε. Και το τελευταίο. Οι τιμές θα καθοριστούν όχι μία τιμή για όλα τα σημεία πώλησης. Ανάλογα με το σημείο πώλησης, αν είναι αεροδρόμιο άλλη τιμή, αν είναι γήπεδο άλλη τιμή, αν είναι και λέσχη ή κάτι άλλο, στα διάφορα σημεία θα είναι διαφορετική τιμή πώλησης. Πώς θα είναι το λογικό για το. Και το τελευταίο που είναι και πιο σοβαρό, γιατί δεν βάλαμε μόνο το νερό. Γιατί εφόσον είναι χώροι οι οποίοι ελέγχονται τα σάντουιτς, γιατί να μην είναι. Ναι, τα γιατί στα σάντουιτς στο αεροδρόμιο είναι 7 ευρώ το τόστ, ναι, κύριε Δρουσότη μου. Και μέχρι και 12, όχι 7. Ναι, αλλά έχει και ο φέτες ψωμί, μια φέτα τυρίζει, μια φέτα γαλοπούλα, κύριε Δρουσότη μου. Μάλιστα. Τα σάντουιτς γιατί να μην είναι μέσα. Τα αναψυκτικά γιατί να μην είναι μέσα. Η χυμή γιατί να μην είναι μέσα. Εάν θέλαμε να βοηθήσουμε προς αυτήν την κατεύθυνση, πρέπει να προσθέσουμε και άλλα πράγματα. Αυτά τα κάναμε πολύ έγκαιρα κατά τη διαβούλευση και φωνήβω όντως εν διερήμο. Και τώρα ερχόμαστε και καταλογίζουμε ευθύνες σε άλλους. Όχι, οι ευθύνες είναι στην εκτελεστική εξουσία που δεν άκουσε τις φωνές των αρμοδίων από μιας αρχής, ώστε να κάνει τη δουλειά της. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να σας ευχηθώ καλή ξεκούραση και καλό καλοκαίρι. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, κύριε Δρουσότη μου, καλά να είμαστε το Σεπτέμβρη. Και έχετε και την αγάπη όλου του κοντρόλ, έχω να σας πω. Και εμείς τα κανάλια ως καταναλωτές βλέπουμε ότι μας βοηθούν. Αν δεν είχαμε τα κανάλια και τα μέσα επικοινωνίας, η φωνή μας δεν θα ακούγεται. Αυτό είναι που λέω και θα αναγγείλω κάτι εδώ. Θα κλείσετε εσείς, αλλά από εβδομάδα ολοκληρώνεται η έρευνα που κάνουμε, ναι, για την εμπορία των φρούτων και λαχανικών. Ιάκωβος Ιακώβου, αυτό. Καλέ μεσημέρι, 11 με μία. Βεβαίως, εδώ θα είναι ο Ιάκωβος την άλλη εβδομάδα. Πότε θα είναι έτοιμο να του κλείσω το θέμα τώρα στον αέρα. Από εβδομάδα υπολογίζουμε ότι θα είναι έτοιμη, μάλιστα, αυτή η μελέτη, διότι και εσύ ξέρεις ότι πόσες φορές ζητήσαμε έρευνα στην εμπορία των φρούτων και λαχανικών, μία τιμή των παραγωγών και μέχρι να φτάσει. Ναι, βέβαια. Διπλασιάζει, τριπλασιάζει. 23% πάνω τα χόρτα από τον Μάιο στον Ιούνιο, βλέπω εδώ από το παρατηρητήριο. Είναι και η εποχή βέβαιως, είναι εποχιακά, είναι άλλη κατάσταση. Και όταν λέμε χόρτα στο παρατηρητήριο, δεν εννοούμε χόρτα δέσμης. Είναι και ντομάτες, σαν κουράκια, σωστά, και τα θα επικοινωνήσει μαζί σας ο Ιάκωβος, λοιπόν, μιας και μου δώσατε θέμα στον αέρα. Θα βγούμε σε ανακοίνωση. Έτσι. Θα βγούμε σε ανακοίνωση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δρουσότη μου. Καλή ξεκούραση. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, παιδιά, πριν να πάω στην Ελένη.